Ράιτ. Αυτός μπορεί να παίξει στα πόδια των Μπλάτεβιτς και να βγάλει την φάση του αγώνα. Μέτρησης βλέπουμε και βάλει πως αδειάζει με ένα crossover τον προσωπικό του αντίπαλο. Είχε και φάουλ εκεί, αυτό είπε στον διαιτητή ο Ράιτ. Εδώ το φάουλ από τον Σαουλάι για 3 με δύσκολες προϋποθέσεις. Εδώ κάρφωμα έχει το σκορ του πρώτου παιχνιδιού, είχε πετύχει τους 38-37 απόψε. Οι Λιθουανοί υπολείπονται 14 πόντους από εκείνη. Valyka. Perima kamuolį Prienų ekipa, perdavimas po krepšiu ir Thompson. Κλέβει ο Ράιτ και φεύγει στον ευνηδιασμό. Βάζει και το σώμα του. Два из серьезных чемпионатов или серьезных команд в 2014 году он полсезона, по-моему. Κουακουμενσά, κλέβει και πάλι ο Mobley. Ένα ενδιαφέρον να δούμε τα στατιστικά του Mobley. Против Грея. Это Райт. Ράιτ. Ποιος και πάλι δεν σταματάει σε επανομιό. tolimesnių distancijų, tačiau Patersonui nesiseka pataikyti. Θα παίξει στο low post με τον Skrank. Πάει μέχρι μέσα, περνάει. Přivedl do úzkých útočícího hráče a už má Apoel pouze 4 sekundy. To byla ale dobrá práce 1. Ο συγκεκριμένος ο Χιλαράς. Ράιτ με πλάτη, δύσκολο. Теперь наша защита. Мобли. Не Мобли, это 34. Το pick and roll, η μπάλα πηγαίνει στο low post, στον Ράιτ. Σε ένα fade away ο Ράιτ. Pick and roll στην κορυφή, μπάλα στον Ράιτ με τον Taylor. No ale Honzo 17 bodů Kamila Švedlíka. Teď brání Wrighta v nájezdu, ten to udělal dobře, ale byl tam odskok. Η επίθεση του Αποέλ, Ράιτ πρέπει να σουτάρει με τον Wall να τον επιτηρεί, θα το κάνει για 3 και θα βάλει. Tik vienu metu susikrauti 9 taškų pranašumą, tačiau po 2 kėlinių bent jau išlaikyti rezultatą lygų Ascension. Μπάζερ και το δεχτήκαμε αμέσως πίσω. Ράιτ για 3 σε μια δύσκολη αλλά... Ρολ με τον Κασκύρη, σκαστή πάσα στον Τόλι Κασκύρη, Ράιτ μόνος από την γραμμή των 6 και 7. Ты себе на площадке, что делаешь, куда бежать? Побежал на дугу, пальнул, пап. Πέρασε στην πεντάδα του Αποέλ, δύσκολο σούτ αυτή την τρίτη περίοδο. Κούνας στον Ράιτ για 3 αυτό. Mobley υποπίεση. Πάλι άστοχος. Ακόμα δεν είχε μέχρι το φάουλ που έγινε πάνω στον Μπάσεϊ φάουλ η λιθουανική ομάδα. Έτσι ακριβώς. Πάντως εδώ θα πάρει ένα... Metimus blokuoja po vieną bloką, na atlieka po vieną bloką per Πάσα στην αδύνατη μεριά στον Jackson Jr. Ξεφορτώνεται αυτό στον Μπάσεϊ με το ρολόι να τον πιέζει. Του Ράιτ παραμένει το 52-37, 4 λεπτά πριν το τέλος του δεκάλεπτου έγινε το λάθος. Ο Ράιτ αν θα σκοράρει τώρα θα το κάνει. Lekūno šūvį. Nikosijos klubas per pirmosius 2 kėlinius pataikė net 7 tritaškius iš 8 bandymų. Čia Timas Ο Ρίχτερ στο rebound, Μέιο θέλει να τρέξει για την ομάδα του, σκαστή πάσα και πολύ καλή άμυνα από τον Ράιτ. 2 κλεψίματα και 2 τάπες. Την αξιολόγηση του στο συν 7. Πολύ φορές τρέχουν στον ευνηδιασμό. Ο Νέκας στην γωνία για τον Ότρεϊ, μέσα στον Σβίρτη και πάλι.